Καλησπέρα. Θα ήθελα τώρα να σας δώσω κάνα δυο ασκήσεις. Το 6 εις την 3 χ συν 5 ίσον με 1. 6 υψωμένο εις την 3 χ συν 5 ίσον με 1. Και να μου βρείτε με άλλη άσκηση 2 εις τη δεκάτη μείον 2 εις την ενάτη πόσο μου κάνει? 0, 2 ή 2 εις την ενάτη? Σας περιμένω λοιπόν. Εντάξει. Επαναλαμβάνω τις δύο ασκήσεις. 6 υψωμένο στην 3 χ συν 5 ίσον με 1. Οπωσδήποτε να βρείτε το χ. Και η δεύτερη άσκηση είναι 2 εις τη δεκάτη μείον 2 εις την ενάτη πόσο μου δίνει? Μου δίνει 0, 2 ή 2 εις την ενάτη?